συμμετέχοντων φέτος μπορούσαν να διαγωνιστούν σε ό,τι είδος χορού ήθελαν, από το hip hop μέχρι και το κλασικό μπαλέτο. Κάθε χώρα έστελνε 2 υποψήφιους στην Νορβηγία, και εκεί ο Ed Vube, ο χορογράφος Ολλανδός, ο οποίος έχει κάνει την ομαδική χορογραφία, διάλεγε ποιον από τους 2 θα χρησιμοποιούσαν για τον διαγωνισμό. Πάρα πολύ καλή δουλειά, καταπληκτική. Μ' αρέσει ο τρόπος που καινείς χρησιμοποιείς όλη την σκηνή και όλο το σώμα σου. Και έχεις μεγάλη ποικιλία. Έχεις background hip hop, αλλά ξαφνικά μας δίνεις τεχνική, μεγάλη ελαφράδα, μεγάλη αλτικότητα. Το καλύτερο όμως σε σένα είναι ότι έχεις μουσικότητα. Με κάνεις να βλέπω πραγματικά τη μουσική. Μια καταπληκτική κριτική από τον Freddy Grigman, Σουηδό, ο οποίος και αυτός έχει background και στο hip hop αλλά και στο κλασικό χορό. Ήταν καταπληκτικό, μου άρεσε αυτό το πάντρεμα κλασικής τεχνικής και του hip hop. Πολύ δυνατό σόλο και πολύ ωραίο χαμόγελο.